Ελάτε μαζί μου για να ανακαλύψετε ένα πλήρως ανακαινισμένο διαμέρισμα 100 τετραγωνικών μέτρων στο κέντρο των Σερών. Το διαμέρισμα βρίσκεται στον 4ο όροφο, διαθέτει 3 υπνοδωμάτια, ένα ανακαινισμένο και ευρύχωρο μπάνιο, καθώς και μία άνετη σαλοκουζίνα. Ατομική τηλεθέρμανση, θωρακισμένη πόρτα, LED φωτισμός, ασανσέρ και μπαλκόνι είναι μερικές από τις εξαιρετικές παροχές αυτού του διαμερίσματος. Σε κοντινή απόσταση από το ακίνητο θα ανακαλύψετε φαρμακεία, καφετέριες, εστιατόρια, φούρνο, σχολείο, σούπερ μάρκετ και στάσεις λεωφορείων. Αν επιθυμείτε ένα ευρύχωρο και πλήρως ανακαινισμένο διαμέρισμα στο κέντρο της πόλης, επικοινωνήστε μαζί μας για να κλείσετε μια ξενάγηση.